Έχουν κυτρινήσει τα πλακάκια του μπάνιου σου. Θα χρειαστείς αυτό. Γαντάκια και ξεκινάμε. Ρεξ αλάτο. Μην ξεχάσεις να ανοίξεις το παράθυρο να αερίζεται καλά ο χώρος. Θες να έχεις καλύτερα αποτελέσματα? Βάλε λίγο χαρτί εκεί που έχεις ψεγάσει. Και ξαναψεγάσει. Οι οδηγίες χρήσεως αναφέρουν να το ψεκάσουμε και να το αφήσουμε μερικά λεπτά. Επειδή αυτή είναι μια ανθεκτική επιφανεία, θα το αφήσω μισή ώρα.